GPS? Όχι. Τι? Το βίντεο. Σοβαρά? Ναι. Γιατί μου λένε πολλοί ότι με κοροϊδεύουν ότι δεν μπορώ να οδηγήσω. Θα του πω εγώ τώρα. Σιγά σιγά, δεν χρειάζεται. Και πού το ξέρεις τώρα αυτό? Σε βλέπει μέσα, φαίνεσαι κι εσύ? Όχι. Λοιπόν. Πώς να σου πέσει εκεί πέρα? Δεν πέφτει. Α, τραβάει και βίντεο αυτό, Ναι. Ωραίο. Παροδυσία FM. Εδώ στο φιδούλι. Όχι. Κάτσε με τις αρχές. Κάτσε με το φωτάκι. Εγώ οδηγάω. Ωραία, ναι, σπάσαν τα νερά. Για να το πούμε το... Όπο, πω. Πάρω τηλέφωνο από τον οθόνη. Πήγαινε εδώ πέρα δεξιά, πήγαινε εδώ δεξιά. Γι' αυτό δεν έχουν πολύ πίεση νερό. Όπα, πού θα πάω ρε Χριστέ μου? Τι παιδί μου, τι σου Γιατί πρέπει να βάλεις παιδί εκεί πάνω στην ανηφόρα, να είναι έτσι. Γεια σου κόκκινε. Εξτάνει. Ωραία, έχει γίνει τσιμπουτάνας εδώ σε αυτού. Τσιμπουτάνας. Το πήρε κανένα το πεσπάκια, το πάρω. Τσιμπουτάνας έγινε και. Τι γίνεται αυτό?